Καλησπέρα μας και στην Αγγελική. Καλησπέρα Αγγελική. Καλησπέρα Αγγελική. Χρονιά και ζαμάνια. Πραγματικά. Λοιπόν. Από Skype όποτε θέλετε, είναι διαθέσιμο. Α, εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Μια που σε καλωσορίζουμε λοιπόν για πρώτη φορά στην παρέα, πάρε το πρώτο σχόλιο. Τώρα σας άκουω και εγώ πολύ προσεκτικά. Ενδιαφέρονται όλοι όσοι ενδιαφέρονται για την πολιτική πραγματικότητα και πώς διαμορφώνεται για το όσα συμβαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ. Να δούμε λίγο τη μεγάλη εικόνα. Η μεγάλη εικόνα είναι ότι θα βγουν και άλλες δημοσκοπήσεις τις επόμενες μέρες. Μπορεί και μέσα στο Σαββατοκύριακο που θα επιβεβαιώνουν ότι το ΠΑΣΟΚ έχει πάρει τη δεύτερη θέση. Μάλιστα, οι χαλαιότεροι κούπι πιστεύουν και λένε ότι το γνωρίζουν ότι η διαφορά είναι ακόμη μεγαλύτερη από αυτή που έχει καταγραφεί μέχρι τώρα, δηλαδή τη τάξη μια μονάδα. Χωρίς όμως το ΠΑΣΟΚ να έχει τέτοια δυναμική που να μπορεί να αποτελέσει μια πραγματική απειλή για τη Νέα Δημοκρατία. Οπότε, όπως έχουν τα πράγματα, θα πάμε στις ευρωεκλογές σε μια πολιτική συνθήκη παντοδυναμίας της Νέας Δημοκρατίας, που όση φθορά και αν καταγραφεί στην κάλπη των ευρωεκλογών για την κυβέρνηση, θα παραμένει πρώτο κόμμα με πολύ μεγάλη διαφορά από το δεύτερο. Αγγελική, να σε ρωτήσω. Αγγελική, επειδή είμαστε ακόμη Νοέμβριος, 17 Νοεμβρίου, και οι ευρωεκλογές θα γίνουν, εξ όσων γνωρίζω, διορθώστε με, τέλη Μαΐου, 24 Μαΐου. Ναι. Δεν είναι ένας ικανός πολιτικός χρόνος, όχι για να χαθεί η παντοδυναμία ή η παντοκρατορία της Νέας Δημοκρατίας, και εγώ δεν θα το έβλεπα, αλλά ενδεχομένως να γίνουν κάποιες διορθώσεις στους πολιτικούς συσχετισμούς. Για να γίνουν διορθώσεις τέτοιες που να σημαίνουν και αντιστροφή των πολιτικών συσχετισμών, δηλαδή να υπάρξει αντίπαλο. Όχι ανατροπή, όχι ανατροπή. Δεν τη βλέπω ούτε εγώ. Όχι να περάσει άλλο κόμμα μπροστά, αλλά να είναι ένα κόμμα το οποίο να αποτελεί κυβερνητική πρόταση, ας πούμε. Mm-hmm. Δηλαδή να θεωρείται ότι μπορεί κάποια στιγμή να πάρει την εντολή διακυβέρνησης. Είμαστε πολύ μακριά από κάτι τέτοιο, γιατί οι διεργασίες που γίνονται για τη δημιουργία νέων κομμάτων εκ των πραγμάτων δυσχεραίνονται από τη στιγμή που το ΠΑΣΟΚ ισχυροποιείται, καταλαμβάνει το χώρο. Ο Νίκος Ανδρουλάκης ισχυροποιείται επίσης και δεν πρόκειται να κουνηθεί, για να σας το πω απλά. Ενώ και ο ΣΥΡΙΖΑ θα έχει ένα κατακαιρματισμό, ας πούμε, προς τα αριστερά του. Δηλαδή ότι είναι να γίνει καθηγική. Πέτρος Κόκαλης, Πράσινο Κόμμα, Κόμμα Ομπρέλας, άλλο κόμμα. Τέλος πάντων, θα υπάρχει μια αμοιβαδοποίηση σε όλο το χώρο της αριστεράς, η οποία εκ των πραγμάτων εννοεί τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, όταν μιλάμε για νέο κόμμα που μπορεί να κουμπίσει στο χώρο του κέντρου, μιλάμε πια για μετά τις εκλογές. Μετά τις εκλογές πάνε και οι μεγάλες εξελίξεις στο ΣΥΡΙΖΑ, κατά τη γνώμη μου. Γιατί εκεί θα κριθεί ο Στέφανος Κασελάκης, ο οποίος έβαλε χθες τον πύχη στο 17%. Είπε δηλαδή ότι το ποσό των εθνικών εκλογών είναι ο πύχης στις ευρωεκλογές για το ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο σημαίνει ότι προφανώς θεωρεί ως πύχη το να έχουν τη δεύτερη θέση, έτσι, με 17%. Εάν δεν έχουν τη δεύτερη θέση, προφανώς θεωρεί, την επόμενη μέρα ανοίγει θέμα ηγεσίας. Και το ερώτημα είναι... Προφανώς βάζει τον πύχη εκεί, από εκεί που τον παρέλαβε, δηλαδή από το εκλογικό ποσοστό του Ιουνίου. Αν δεν έχει αυτό το ποσοστό και αν ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι δεύτερο κόμμα, την επόμενη μέρα ανοίγει θέμα ηγεσίας ο ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι, και αυτό εγώ δεν το θεωρώ αυτονόητο. Συγγνώμη, τώρα να το συζητήσουμε λίγο. Το θέμα του 17%. Ναι. Δηλαδή ότι αν πάρει 16,8% ή αν πάρει 19%. Ένα λεπτάκι. Εδώ πέρα ούτως ή άλλως θέμα ηγεσίας τέθηκε με την επόμενη της εκλογής. Ότι άγγιξε η Αγγελική ένα πράγμα το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον. Ο κύριος Κασελάκης στην πρώτη του βαριά πολιτική συνέντευξη δίνει ένα στόχο, ένα πύχη. Έχετε ακούσει εσείς να δίνει κάτι αντίστοιχο το ΠΑΣΟΚ? Δεν έχει δώσει ποτέ. Δεν έχει δώσει, αλλά το ΠΑΣΟΚ με τη δυναμική που διαμορφώνεται τώρα, εάν δεν πετύχει τη δεύτερη θέση, θα έχει πρόβλημα την επόμενη μέρα. Αγγελική, ένα λεπτάκι. Ξέρεις γιατί το λέω? Επειδή είναι ένα ερώτημα που έχω κάνει πολλές φορές και στο τραπέζι, στους φίλους που έρχονται από το ΠΑΣΟΚ και μας κάνουν την τιμή να μοιράζονται τους προβληματισμούς μας. Ένα πράγμα είναι η δεύτερη θέση, αν κατρακυλάει ένα κόμμα. Αν δηλαδή, για παράδειγμα, η χθεσινή δημοσκόπηση της Opinion, που δόθηκε στο, της Opinion Poll που δόθηκε στο Action, επαληθευότανε, το ΠΑΣΟΚ θα είχε 12,9, θα ήταν δηλαδή στα ποσοστά του, και ο ΣΥΡΙΖΑ θα είχε 11,9, δεν θα ήταν στα ποσοστά του, και οι δύο μαζί θα κάνανε 24%. Να βοηθήσω με ένα δημοσκοπικό δηλαδή, στοιχείο να πω ότι από τη είναι και ένα ζήτημα που ανεβαίνεις. Ναι, Ελμονέλη. Η χθεσινή δημοσκόπηση της Opinion Poll είχε και ένα, νομίζω, πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Ποιο? Ότι το ΠΑΣΟΚ κερδίζει από τη διαφυγή ψηφοφόρων από το ΣΥΡΙΖΑ, που διαφεύγουν προς τρεις κατευθύνσεις.
προς το ΠΑΣΟΚ, προς το ΚΚΕ και προς τις αναποφάσεις τους. Έτσι. Όμως δεν κερδίζει γιατί εμπνέει περισσότερο από ό,τι ενέπνεε τον προηγούμενο μήνα ή δύο μήνες νωρίτερα. Άρα αυτό κατά τη γνώμη μου, εάν αποτυπώνει με ακρίβεια την κινητικότητα που αυτή τη στιγμή υπάρχει στην ελληνική κοινωνία, δείχνει και μία ανεμική δυναμική για τους επόμενους μήνες. Αυτό είναι το ένα. Και για μένα υπάρχει ένα θέμα, αν πραγματικά μιλάμε για άνοδο ποσοστών, έτσι, δηλαδή αν για παράδειγμα ο ΣΥΡΙΖΑ πιάσει το στόχο του 17% που είπε χθες ο κ. Κασελάκης και πάρει το ΠΑΣΟΚ 20, βεβαίως εκεί θα έχει σημειώσει μια μεγάλη άνοδο. Αν αντιθέτως μιλάμε μόνο για την κατάταξη, για το ranking, το οποίο διαμορφώνεται από την πτώση του ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα μπορεί να καταγραφεί ως μια δυναμική ανόδο. Πάντως, μέχρι στιγμής γι' αυτό μιλάμε. Αγγελική, η γνώμη μου είναι ότι είναι αρκετά μεγάλος ο πολιτικός χρόνος μέχρι τις ευρωεκλογές για να βγάζουμε συμπεράσματα. Συμφωνώ. Είτε αυτά αφορούν το ΣΥΡΙΖΑ που βιώνει τώρα μια πολυδιάσπαση, είτε αφορούν το ΠΑΣΟΚ, το οποίο πράγματι μπορεί να αποκτήσει δυναμική. Εγώ δεν θα απέκλεια να αποκτήσουν δυναμική και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Και το ΚΚΕ. Ή ενδεχομένως. Α, έχουμε και ένα ζωντανό. Αγάπη. Ή ενδεχομένως και το ΚΚΕ, όπως λες και εσύ. Ή να υπάρξει πτώση της κυβέρνησης ή η κυβέρνηση. Δηλαδή, υπάρχει όμως ένας κατακαιρματισμός δυνάμεων στην κεντροαριστερά. Αυτό είναι δεδομένο. Υπάρχει ο κατακαιρματισμός όμως των δυνάμεων. Υπήρχε και πριν από τις εθνικές εκλογές. Αυτή τη στιγμή το ποσοστό που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ, και δεν θα μιλήσω άλλο για να μην μονοπολώ εγώ την συζήτηση, δείχνει την καθίζησή του, αλλά με τις πληγές που έχει μέσα του και ήδη την αποχώρηση της ομπρέλας. Ναι. Άρα διατηρεί ένα διψήφιο ποσοστό και σας θυμίζω και κάτι άλλο. Όλοι λέγαμε ότι το καλοκαίρι μετά την αποχώρηση Τσίπρα περιμέναμε να δούμε κατρακύλα του ΣΥΡΙΖΑ κάτω από διψήφιο ποσοστό, την οποία δεν είδαμε ως τώρα. Δηλαδή έχει τη δυνατότητα να ανασυγκροτηθεί αν σταθεροποιηθεί. Το βάζω με ερωτηματικό, όχι ότι είμαι πεπισμένη. Ναι, πάντως για τον πολιτικό χρόνο που λες, ο πολιτικός χρόνος θα δείξει και μπορεί να συμβούν και πολλά πολιτικά γεγονότα. Ακριβώς. Και η κυβέρνηση μπορεί να χάσει έδαφος. Αγγελική. Μα η κυβέρνηση, έτσι κι αλλιώς, αυτό που λέγατε πριν, το ΠΑΣΟΚ δεν έχει δυναμική, αλλά καρπώνεται ωφέλη από την διάλυση του ΣΥΡΙΖΑ ή από την φθορά του ΣΥΡΙΖΑ, εν πάση περιπτώσει, όπως το πει κανείς. Η κυβέρνηση με την κυβέρνηση του ίδιου σημαίνει. Ο κόσμος είναι απογοητευμένος με την κυβέρνηση. Ακόμα και αυτοί που τους ψήφισαν. Έτσι. Αλλά τι σημαίνει αυτό. Υπάρχει απογοήτευση, υπάρχει φόβος, υπάρχει ανησυχία, υπάρχει αγωνία. Αλλά η Νέα Δημοκρατία δεν έχει δηλαδή αντίπαλο. Αυτό διαμορφώνει την πολιτική κατάσταση και αυτό δεν μπορεί. Δηλαδή να υποθέσει κανείς ότι θα αμφισβητηθεί σε μερικούς μήνες είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε ήδη νέα κόμματα γύρω από το ΣΥΡΙΖΑ να διαμορφώνονται. Ένα το ανακοίνωσε χθες ο Πέτρος Κόπελης. Και ένα άλλο που θα προσπαθήσει να κάνει ο Μπρέντζα. Αγγελική, έχω να σου κάνω ένα ερώτημα, γιατί ξέρω ότι τα παρακολουθεί στενά και της κεντροαριστεράς ανέκαθεν. Ακούω την ρητορική από την ηγεσία του ΠΑΣΟΚ, όχι μόνο από τον κύριο Ανδρουλάκη, αλλά και τα στελέχη του, που λένε. Και χθες είχαμε ένα καλεσμένο, τον κύριο Οικονόμου, που είπε: ναι, εντάξει, οκ, okay, πήραμε τη δεύτερη θέση αυτή τη δημοσκόπηση, αλλά είμαστε μακριά από το να γίνουμε κυβερνητικό κόμμα. Δεν έχει ανέβει πολύ απότομα ο πύχης για τη Χαριλάου Τρικούπη. Δηλαδή βλέπω ότι ο στόχος, και καλώς κάνει και βάζει υψηλούς στόχους, είναι να υπερπηδήσει την κυβέρνηση, η οποία ακόμη είναι σε δυσθεώρητα ποσοστά σε σχέση με τους υπόλοιπους. Ο ίδιος ο Νίκος Ανδρουλάκης το είπε. Ναι, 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 ναι. Ο στόχος μας είναι να κερδίσουμε τη Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, είναι λογικό τώρα να απολαύσουν την ανάκτηση της πρωτοκαθεδρίας στον προοδευτικό χώρο, την αντιστροφή του 2012 κτλ. Λογικό είναι να το πανηγυρίσουν και να βάλουν πολύ υψηλούς στόχους, γιατί αυτό θεωρούν ότι θα συσπηρώσει πολύ κόσμο γύρω τους που ενδιαφέρεται για την υπόθεση της εξουσίας, έτσι, τον οποίο τον είχαν χάσει προς το ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης, μην ξεχνάτε ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης ελέγχει απόλυτα το κόμμα ΠΑΣΟΚ και απόλυτα την κοινοβουλευτική ομάδα. Οπότε είναι πανίσχυρος στο κομματικό επίπεδο. Τα πάντα. Εννοείς ότι έχει μια συγκροτημένη μηχανή πολιτική, η οποία τρέχει ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο θέλει ο πρόεδρος Ανδρουλάκης, ενώ δεν συμβαίνει κάτι αντίστοιχο στο ΣΥΡΙΖΑ. Έχει βασικούς εσωκομματικούς του αντιπάλους. Δεν έχει εσωκομματικούς αντιπάλους ο Νίκος Ανδρουλάκης. Οπότε δεν αμφισβητείται από πουθενά. Του βγαίνουν ευνοϊκές και οι δημοσκοπήσεις. Είναι προφανές ότι θα
Δηλαδή θα εμφανίζεται πάρα πολύ ευχαριστημένος, για να το πω απλά. Ό,τι και να πάρει, 13% πάρει, 14% πάρει, 15% πάρει, θα προσπαθήσει για το καλύτερο. Mm-hmm. Σου λέει σιγά σιγά θα ανεβαίνω και κάποια στιγμή mm-hmm. η κυβέρνηση θα πέφτει και κάπου θα συναντηθούμε. Και θα παρακολουθεί στενά τις εξελίξεις στο ΣΥΡΙΖΑ και γύρω από το ΣΥΡΙΖΑ, mm-hmm. έτσι. Η τακτική του ΠΑΣΟΚ δηλαδή δεν χρειάζεται ανάλυση ρεπορτάζ, είναι προφανές τι θα κάνουν. Mm-hmm. Το θέμα είναι τι θα συμβεί στο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή εκεί πώς θα, αν θα έχει περαιτέρω διάσπαση, ποιοι θα Αγγελική, μέσα, προφανώς αν δεν σταθεροποιηθεί η εικόνα στο ΣΥΡΙΖΑ ότι ποιοι είναι μέσα, ποιοι μένουν, ποιοι φεύγουν και τι πολιτικές θα ακολουθήσει από εδώ και πέρα, δεν μπορεί κανείς αυτή τη στιγμή να κάνει κάποια βάσιμη ανάλυση για το ποια θα είναι η πορεία του ΣΥΡΙΖΑ από εδώ και πέρα. Θα μπορούσε να έχει προοπτική, αυτή είναι η γνώμη μου, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα έχει μπροστά του ένα ξεκάθαρο τοπίο και φυσικά ξεκάθαρο πολιτικό πρόγραμμα. Και το οποίο αργεί να συμβεί η σταθεροποίηση, αν υποθέσουμε ότι θα έρθει κάποια σταθεροποίηση. Mm-hmm. Στο μεταξύ, παρακολουθούμε και μεμονωμένες αποχωρήσεις τελεχών και φεύγουν από τις νομαρχιακές και διαλύονται οργανώσεις και φεύγουν ομάδες και φεύγουν πρόσωπα. Και αυτό προφανώς θα συνεχίζεται, γιατί από κάπου συντονίζεται εξάλλου. Οπότε αυτό που είπε ο Στέφανος Κασελάκης, ότι στην Κεντρική Επιτροπή ξεκινάει, τώρα πια είμαστε στην ενότητα και τελειώσαμε την εσωστρέφεια, σημαίνει το ακριβώς αντίθετο. Έτσι. Βυθίζονται όλο και περισσότερο στην εσωστρέφεια. Και μέχρι να βγουν από αυτό, υπάρχει πολύ καιρός μπροστά, από ό,τι φαίνεται. Να έχω πάμε και λίγο και στα της κυβέρνησης, η οποία απολαμβάνει το γεγονός ότι δεν έχει μια ισχυρή αξιωματική αντιπολίτευση απέναντί της. Πρωτοφανή συνθήκη, έτσι. Αυτό σε πλανητικό επίπεδο δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Ακριβώς. Και στην πρόσφατη πολιτική ιστορία της χώρας. Αν και πάμε από τη μεταπολίτευση και μετά. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Αλλά βλέπουμε ότι έχει και η κυβέρνηση εσωτερικά προβλήματα. Όχι, πραγματικά το λέω. Τα οποία, ας πούμε, περνάνε κάτω από τα ραντάρ. Κοίτα, εδώ συμβαίνει. Διότι όλοι ασχολούνται με τη διάσπαση του ΣΥΡΙΖΑ, με άλλα θέματα, επιτρέψτε αλλά όχι με τον πύρνα. Επιτρέψτε μου να διαφωνήσω λιγάκι σε αυτό που ευρύτερα ακούω. Ξέρεις, το να φθείρεσαι μοναχός σου είναι πολύ πιο τραγικό, πολύ πιο πολιτικά δραματικό από το να φθείρεσαι επειδή έχεις απέναντί σου κάποιον και σου κάνει κριτική. Το να βγαίνει, ας πούμε, χθες, είναι κάτι το οποίο αναφέρθηκε στην εκπομπή, βγήκε ο Κώστας Αντωνάκος και μας το είπε, λέει, εξήγηλαν μία ρύθμιση για την ανακαίνιση των κτηρίων και την επόμενη μέρα κατάλαβαν ότι δεν είχαν χρήματα να τη χρηματοδοτήσουν και την πήραν πίσω. Κάναμε μια κουβέντα εδώ με τον Υφυπουργό Εργασίας, μας είπε για τα όρια ηλικίας που θα το 27 κτλ. Βγήκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, το άδειασε. Είπε ο κύριος Κρέκας το 1+1 να πάψει να υπάρχει. Βγήκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και είπε να το κάνουμε. Δεν θα μπορώ να γυρίσω. Ότι η κυβέρνηση όχι απολαμβάνει, αλλά τα μέσα ενημέρωσης κοφεύουν. Λέω και ότι ακολουθούν τον Κασελάκη με το μικρόφωνο. Αυτό που καταφέρνει τώρα η κυβέρνηση είναι μοναχή της. Μοναχή της πραγματικά να γρατζουνιέται. Ενώ και τα μίντια είναι φιλικά, πολύ φιλικά θα έλεγα, σε βαθμό δηλαδή κακουργήματος, και η αντιπολίτευση φαίνεται ότι, τουλάχιστον το κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ, να ασχολείται με τα δικά του. Μισό λεπτό. Αυτό είναι μεγάλη πετυχία δηλαδή. Μισό λεπτό. Εγώ, τώρα διαφωνώ εγώ. Δεν πειράζει. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να μην ασχολείται με τα δικά του όταν χάνει στελέχη και όταν πρέπει να βρει τον βηματισμό του. Η κυβέρνηση Φανώς. Μπορεί να γρατζουνιέται, αλλά το ξέρει μόνο η κυβέρνηση. Γιατί όλα τα μέσα ενημέρωσης ασχολούνται μόνο με τον ΣΥΡΙΖΑ και αν έφυγε το τελευταίο στέλεχος της νομαρχιακής, η οποία ιδρύθηκε πριν από 2 ημέρες και γράφτηκε πριν από 6 χρόνια. Να συμφωνήσω. Με αυτό μόνο ασχολούνται. Ξέρεις και από πού παίρνει καφέ ο Κασελάκης και ο κύριος Τάιλερ. Ξέρεις που την πατάνε όλοι όμως. Μισό λεπτό. Γιατί πάνε στο σούπερ μάρκετ. Και στο σούπερ μάρκετ την πάτησε, φίλε. Αλλά όλα αυτά που συμβαίνουν σε επίπεδο κυβέρνησης, δηλαδή η ακρίβεια, τα σούπερ μάρκετ, τα μπρος-πίσω, το φορολογικό, το ασφαλιστικό, η αύξηση των ορίων ηλικίας, είναι τριτοτέταρτα θέματα στην επικαιρότητα. Συμφωνώ, αλλά ο κόσμος πάει στο σούπερ μάρκετ. Και εκεί μπορεί να μην του τα έχει πει το TV τάδε, ναι, αλλά την πάτησες. Όμως, και όταν γυρίζει στο σπίτι και ανοίγει το site, την τηλεόραση, αλλά δεν μετακινείται πολιτικά. Εγώ είδα όταν και ανοίγει όμως την τηλεόραση, βλέπει που σφάζονται στο ΣΥΡΙΖΑ. Όμως, αυτή είναι η τίτλη. Βεβαίως. Ναι. Δεν διαφωνώ σε αυτά. Είπα όμως ότι είναι μεγάλη επιτυχία για την κυβέρνηση να αποδομείται μόνη της. Εχθές εξάλλου, μια που επικαλεστήκαμε μια δημοσκόπηση, βέβαια έρχονται και άλλες από ό,τι ξέρουμε, από ό,τι μαθαίνουμε. Ναι, ναι. Έτσι, ήτανε 10 μονάδες πίσω στην πρόθεση ψήφου από το ποσοστό που κατήγαγε πριν από 3 μήνες. Το βλέπεις αυτό στις αναλύσεις.
Ποιον? Ότι είναι 10 μονάδες από το εκλογικό ποσοστό στην πρόθεση ψήφου. Εγώ έχω την ευτυχία να κάνω εκπομπή μαζί σου, κορίτσι μου, καθένα. Α, εντάξει. Γιατί εγώ στις αναλύσεις δεν το βλέπω. Στις αναλύσεις ακούω μόνο εκκλινάσετε το Πασόκ, κατρακυλάει ο ΣΥΡΙΖΑ, δυναμική το ΚΚΕ, αλλά η κυβέρνηση στο αλόβητο που έχει χάσει 10 μονάδες. Ναι. Αγγελική. Άκουσες και ένα μικρό debate. Και εγώ πιστεύω ότι η κοινωνική πλειοψηφία δεν είναι απλώς απογοητευμένη. Σε μεγάλο βαθμό πάρα πολλοί συμπολίτες μας είναι απελπισμένοι, ξεκινώντας από τα προβλήματα της καθημερινότητας που βγαίνεις το πρωί στο δρόμο και αισθάνεσαι ότι βρίσκεσαι σε συνθήκη πολέμου, ας πούμε, και πηγαίνοντας στο σούπερ μάρκετ για τα βασικά που οι περισσότεροι δεν μπορούν να τα απεξέλθουν. Είναι μια φοβερή κατάσταση, έτσι, για να μην μιλήσουμε για την κατάσταση στη δημόσια υγεία και πιο βαριά πράγματα. Όμως, για να μετατραπεί αυτή η κοινωνική ανησυχία, αγωνία, ανασφάλεια σε πολιτικό γεγονός, πρέπει να υπάρχει εναλλακτική. Δηλαδή, ο κόσμος ήταν απογοητευμένος και πάρα πολύ φοβισμένος. Δηλαδή, και γιατί δοκίμασε διάφορες εναλλακτικές που δεν του βγήκαν, και γιατί είχε συμβαίνουν πράγματα, ο πόλεμος στη Γάζα, είναι η κλιματική αλλαγή, η μεταναστευτική κρίση, είναι τόσο δύσκολη η κατάσταση σε ολόκληρο τον κόσμο που υπάρχει φόβος. Το καταλαβαίνετε αυτό, υπάρχει φόβος. Και εδώ δεν υπάρχουν πια και λύσεις. Δηλαδή, ωραία. Πάντως και στις δημοτικές εκλογές ένα μηνυματάκι στάλθηκε στην κυβέρνηση. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Λέω στις δημοτικές εκλογές πρέπει να παραδεχτούμε ότι ένα μηνυματάκι τουλάχιστον στο δεύτερο γύρο στάλθηκε στην κυβέρνηση. Δεν ξέρω αν ήταν προειδοποιητικό. Αλλά ναι, ίσως είναι μία... Και αλλά παρόλα αυτά η Νέα Δημοκρατία μία πρώτη αντίδραση. Εγώ αυτό που πιστεύω και φοβάμαι, για να είμαι εντελώς ειλικρινής, είναι ότι θα υπάρξει μεγάλη κινητικότητα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, όπου υπάρχει ήδη ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, αλλά ευτυχώς υπάρχει κατακερματισμός. Αλλά νομίζω ότι εκεί θα συμβούν πράγματα το επόμενο διάστημα και φοβάμαι ότι εκεί θα εκτονωθεί, τελικά εκεί θα εκβάλει ο κοινωνικός θυμός. Επειδή κατάσταση στον πρωτοκόλλο. Κόμματα πιο δεξιά από την Νέα Δημοκρατία. Και ο χαρακτήρας των ευρωεκλογών, έτσι, που είναι χαλαρή ψήφος, τιμωρητική ψήφος. Οπότε πάρα εκεί είναι πολύ εύκολο να δυναμώσει και το δεξιό ότι κομμάτι. Αυτό που συνέβη με τον ουρανοκατέβατο Κασελάκη που είχε διακοπές και πήρε το κόμμα. Αυτή η πολύ βίαιη ανατροπή, η γρήγορη μεταβολή, οι γρήγορες μετακινήσεις μπορούν να συμβούν και στους άλλους πολιτικούς χώρους. Έτσι. Μπορεί ξαφνικά να εμφανιστεί και εκεί ο ένας από το πουθενά, που αυτή τη στιγμή δεν είναι ορατός, και να μαζέψει το χαρτί. Και αν αυτό συμβεί δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, τα πράγματα θα γίνουν πολύ δύσκολα. Υπάρχει απλωμένος τραχανάς εκεί. Δεν υπάρχει. Ναι, και η περίπτωση Κασελάκη είναι χαρακτηριστική, όχι γιατί πήρε τον ΣΥΡΙΖΑ μέσα σε ένα μήνα ή τρεις εβδομάδες πήρε την αρχηγία. Όχι, είναι διότι καταλαβαίνουμε τα κριτήρια της κοινωνίας και οι ανάγκες της κοινωνίας έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Και ενδεχομένως ένα μήνυμα που πρέπει να πάρουν όλα τα πολιτικά κόμματα είναι ότι η κοινωνία παραμένει βουβή και κάποια στιγμή αυτό αποδείχθηκε και στις εκλογές με το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ. Ποιος περίμενε αυτό το ποσοστό? Και κάποια στιγμή αντιδράει, ξεσπάει και θέλει να παραδειγματίσει. Απλώς το λέω για αν να το έχουμε θέλει κάποιος υπόψη όμως να βγάλει ένα ευρύτερο συμπέρασμα, μπορεί, επειδή εγώ συμφωνώ σε αυτό που λες, μπορεί να καταλάβει ότι ο κόσμος πια δεν εγκλωβίζεται τόσο εύκολα, αν ναι, ξεπηδήσει οτιδήποτε. Αυτό είναι νομίζω το σημαντικότερο αυτό από όλα. Το θεωρεί εναλλακτική ότι. Και δεν το λέω για το ΣΥΡΙΖΑ, το λέω συνολικά στην κοινωνία. Πόσο εύκολα μπορώ να γυρίσω την πλάτη μου σε κάποιον ο οποίος δεν είχε το θάρρος το πολιτικό να μου πει προεκλογικά ότι θα με φορολογήσει. Ή να πάω κάπου. Πανεύκολα. Επίσης, ή να πάω κάπου πανεύκολα, που μέχρι πρόσφατα θεωρούσαμε, ας πούμε, κάποια κόμματα τουλάχιστον έτσι, ότι ήταν πάρα πολύ στεγανά. Ναι, επίσης, είχανε το δικό τους ακροατήριο, είχανε τις δικές τους απόψεις. Λυπάμαι με τον τρόπο που θα το τοποθετήσω, αλλά η σταθερή ψηφοφόρη σε αυτό το τόπο είναι από μια ηλικία και πάνω, και εννοώ σημαντικά μεγάλη ηλικία. Ναι, κλείπουν ναι, σιγά σιγά. Εκλείπουν. Και επειδή ο κόσμος που μπαίνει δεν έχει πόρωση με κανέναν, δεν είναι θεωρεί τον εαυτό του στρατευμένο στην πλειονότητά του, όπως είπα και πριν, αυτός ο οποίος δεν μου είπε ότι θα με φορολογήσει και με φορολογεί, και δεν είχε το θάρρος να μου το πει ότι εγώ αυτό σχεδιάζω, από μένα θα φάει μαύρο. Αυτός που θέλει να με πείσει ότι όλα πάνε καλά, οι ταμπέλες δουλεύουν, οι σημάνσεις δουλεύουν, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και εγώ δεν μπορώ να πάω στο σούπερ μάρκετ, θα φάει μαύρο. Τώρα, το πού θα πάει το άσπρο, εντάξει, θα πρέπει και οι άλλοι να δουλέψουν παραγωγικά, να κατεβάσουν προτάσεις και να είναι και πιστικοί. Όχι να είναι γονατογραφίες, να πετάξουμε καμιά μπαρούφα, καμιά ατάκα,
Εντάξει, τα πολιτικά προγράμματα πια απευθύνονται σε ανθρώπους που τεχνοκρατικά είναι πολύ πιο έμπειροι, πολύ πιο έτοιμοι να καταλάβουν πότε τους λες αλήθεια και πότε τους λες ψέματα. Μάλιστα. Δεν είμαι σίγουρη εγώ γι' αυτό. Εγώ βλέπω πώς σφάζουν τα αγόρια μου που είναι 22, τα αγόρια μας που είναι 22 και 20 χρονών στο γόνατο με τρεις κουβέντες ένα πράγμα. Μπαμ-μπαμ. Μπαμ-μπαμ. Μπορεί να μην κάθονται να κάνουν εκείνες αένα οι συζητήσεις που κάναμε εμείς στα νιάτα μας, που ξεκινάγαμε στις 8 και τελειώναμε στις 5 το πρωί. Να είναι, που λέμε, των 140 χαρακτήρων που σου λέγαμε από αυτές, δουλειά. Στο 6. Λοιπόν, αλλά οι τύποι είναι μπαμ-μπαμ. Δεν μιλώ για τα αγόρια σας, αλλά γενικότερα μιλώντας, η ερώτηση είναι αν αυτή την ικανότητα είναι σίγουρο ότι την έχει η νέα γενιά, οι νεότερες γενιές, έτσι. Το ερώτημα είναι αν πάνε και στην κάλπη. Για να δούμε. Εγώ πιστεύω ότι οι ευρωεκλογές θα έχουν πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον και ειδικό βάρος και να δούμε πότε θα έχουμε και εθνικές εκλογές. Δεν ξέρω κάτι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται με την πολιτική και τις κυβερνήσεις. Δεν θα έχουμε καμία γεύση. Η ρευστότητα του πολιτικού χρόνου είναι δεδομένη και τελευταία είναι ακόμα πιο έντονη. Αγγελική, ένα τελευταίο σχόλιο πριν σας χαιρετήσουμε. Στις ευρωεκλογές, έτσι κι αλλιώς για όλη την Ευρώπη, θα έχει μεγάλη σημασία η καταγραφή των δυνάμεων της ακροδεξιάς και του ευρωσκεπτικισμού. Και οι δημοσκοπήσεις που υπάρχουν σε ευρωπαϊκό επίπεδο δείχνουν ότι θα υπάρχει άνοδος αυτών των δυνάμεων. Ξέρετε άλλωστε ότι στη Γαλλία υπάρχει απειλή Λεπέν ακόμη και για την Προεδρία. Οπότε αυτά όλα θα συνδυαστούν και με την ελληνική κατάσταση και ελπίζω να μην συνδυαστούν με έναν τρόπο που θα μας φέρει στην πρωτοπορία με τον πιο δραματικό τρόπο. Ναι, διότι και η ίδια η Ευρώπη είναι μπροστά σε πολύ μεγάλα προβλήματα και τεράστιες προκλήσεις, έτσι. Ο Τάπε, η Αγγελική πριν. Αγγελική, ελπίζω να πέρασες καλά για να μας ξανάρθεις. Φωνάξαμε λίγο. Ευχαριστούμε πολύ, Αγγελική. Ευχαριστούμε πολύ, Αγγελική. Με Skype και την επόμενη φορά. Κόλλησε η εικόνα τελευταία στιγμή και χάσαμε το χαμογελό της. Καλή συνέχεια. Έλλη, πριν φύγεις, επειδή είχαμε και δεύτερο επεισόδιο σήμερα στο θέμα του κυρίου Σκρέκα. Ναι, επανήλθε κατά τη διάρκεια συνέντευξη στο κυβερνητικό εκπρόσωπο και επανέλαβε ουσιαστικά τα χθεσινά, χωρίς την αναφορά στη σύζυγο και το ότι και οι ίδιοι στο σπίτι τους χρησιμοποιούν προσφορές ένα συν ένα. Αλλά πάντως λέγοντας ότι δεν υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση, διότι ο ρόλος της κυβέρνησης είναι να ελέγχει την όλη διαδικασία. Και ότι στην πραγματικότητα τις θέλει τις προσφορές και οτιδήποτε μπορεί να λειτουργήσει ανακουφιστικά προς το καταναλωτικό κοινό. Μάλιστα. Ναι, επίσης υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη τεχνική δυσκολία να φτάσει κάποιος στο να ελέγξει αν τον κοροϊδεύει στον καταναλωτή με το 1-1, γιατί αυτό είναι και το επιχείρημα που επικαλούνται όσοι είναι εναντίον του 1-1. Τι λένε, ότι αν αυτό κάνει 10 και τα δύο μαζί πρέπει να κάνουν 10, δεν μπορεί να κάνουν 15. Δεν μπορεί δηλαδή να δίνεις απλά το δεύτερο σε μειωμένη τιμή. Ναι. Θα πρέπει το ένα συν ένα να έχει την πρέπει ίδια να το γράφεις ότι στο δεύτερο προϊόν 50% ακριβώς. Είναι διαφορετικό. Γιατί υπάρχουν και αυτές οι προσφορές. Ναι. Αλλά είναι άλλο από το ένα συν ένα. Ξέρεις τι γίνεται. Το ζήσαμε πάρα πολύ έντονα. Προφανώς επειδή δεν υπήρχε ο ελεγκτικός μηχανισμός και ήταν και λίγο αυτάραστη η προσέγγιση της κυβέρνησης. Να τα λέμε και αυτά. Τι καλά που τα καταφέρνουμε ήταν. Εννοείται. Είδαμε. Η Βούλα θα το θυμάται γιατί πέρασα την περίοδο πέρσι, τη σεζόν ήταν γιαουρτάκι το βράδυ. Που άρχισα να τη λέω, ξέρεις. Ήταν τότε που περνούσα πολύ δύσκολα. Ναι, που σου έλεγα. Γιατί έτρωγε ο Γιώργος το γιαουρτάκι. Ναι, το γιαουρτάκι, λέω, παιδιά, συγγνώμη, αλλά κοντεύει να μην παίρνει το κουτάλι μέσα. Είχε μικρύνει τόσο πολύ ποσότητα και δεν βρισκόταν κάποιος χριστιανός να πει, ρε παιδιά, εντάξει, ένα γιαούρτι τρώει και το καταλαβαίνει. Καλά, έτρωγε τρία γιαουρτάκια. Ναι, αλλά τώρα τα τρία γιαουρτάκια όπως έμαθες. Πόσο κάνουν, πάνω από 3,5 ευρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε λίγο που θα έχουμε τον Γιώργο τον Λεχουρίτη, να του πούμε ότι χθες ο Αντρέας πήγε να πάρει γάλα για το παιδί. Έτσι. Πάντως εγώ πήγε για τον Ορφέα να πάρει γάλα και του πάνε 2,90. Που νόμιζα ότι είναι 500 γραμμάρια. Ναι. Και λέω στην κόρη μου, μου λέει πόσο να βάλω. Λέω βάλω το μισό ναι. πακέτο. Τα 250 γραμμάρια ναι. έτσι. Μου λέει λίγα είναι. Κοιτά το κουτί 380. Α, μειώθηκε. Μειώθηκε η ποσότητα. Η ποσότητα. Στα γιορτάκια μου το ίδιο. Αν είναι δυνατόν. Έλλη, κάτι τελευταίο έτσι από απορία.
Ο κύριος Κρέκας ξανατοποθετήθηκε επί του θέματος 1-1. Δεν έχω πάρει χαμπάρι να. Είχαμε αφωνία σήμερα. Από τον υπουργό. Πρέπει να σου πω ότι τουλάχιστον στους δημοσιογράφους με τους οποίους επικοινώνησε, διότι προφανώς τα σχόλια ήταν πολύ καυστικά. Όχι για αυτό που είπε ο ίδιος ο κύριος Κρέκας, ότι δεν μπορεί να λέει άλλα υπουργός και άλλα κυβερνητικός εκπρόσωπος. Η λογική ήταν, παιδιά, τα καταλάβατε καλά. Μάλιστα. Και για μία ακόμη φορά δεν κατάλαβαν οι δημοσιογράφοι καλά και για μία ακόμη φορά. Κυβερνητικός εκπρόσωπος αδειάζει υπουργό και θυμάμαι ότι αυτό πρέπει να έχει συμβεί με 4 ή 5 διαφορετικούς υπουργούς από την νέα διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και δεν ξέρω τι πρέπει να κρατάμε, γιατί δεν μπορούμε να ξεχάσουμε. Ήταν και στο ξεκίνημα της σεζόν που είχε βγει ο κ. Στοχάρης και είπε για την αλλαγή των φορολογικών συντελεστών. Διαψεύστηκε κατηγορηματικά και μετά είδαμε την αλλαγή στο φορολογικό νομοσχέδιο. Και μπήκε και πάγος για τους ελεύθερους. Πάγος. Το είχε πει και εσύ στο ρεπορτάζ ότι. Τον κατεβάσαν στη συντήρηση. Ναι. Δεν είναι ακατάπτυστη, συντήρηση ήταν. Λοιπόν. Να μην σας θυμίσω και τον κύριο Μηταράκη που εξήγηλε έφυπη αστυνομία, έχοντας πάρει το πράσινο φως από το Μέγαρο Μαξίμου. Και μετά ευτυχώς ήρθε για το Μέγαρο Μαξίμου η Πάτμος. Μην μιλήσω με χρονιμήσιο καλύτερα, έτσι. Ναι. Σωστό. Σωτώθηκες νωρίς. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ την Έλλη Τριανταφύλλου. Ευχαριστούμε και την Έλλη. Έλλη, θα σ' αρέσει το επόμενο θέμα, γιατί αφορά και τον μποϊκοτάζ. Είμαστε και μάλλον. Ωραία, θα το παρακολουθήσουμε.